Γεωργίου. Γαμπρός Μαλής Κωνσταντίνος του Δημητρίου. Κουμπάρος Μαραγκούλας Κωνσταντίνος. Κουμπάρα Χαμπέος Στάθης. Παπάδες Μπουκουβάλας Παύλος. Ντούλιας Θωμάς και Κοτελίδας Δημήτρης. Καλόγριες του Φεκούλας Δημήτρης του Κωνσταντίνου. Γορόγιας Σπύρος. Βελούδας Νίκος και Τουρλίδας Κωνσταντίνος. Η αστυνομική Στελιάτος Βασίλης. Χαραμπής Κωνσταντίνος και Κλεφτογιώργος Άρης. Αστυνομικήνα Μαλής Νίκος. Γιατρή Μαραγκούλας Ηλίας. Τουρλίδας Βελισσάρης και Πισμπίκης Βασίλης. Νοσοκόμα του Φεκούλας Πέτρος. Συμπεθέρες Χαραμής Άρης. Το Μπούδης Χριστόδουλος και Βούρτσας Μάρκος. Οι Γριές Ντούλιας Σοκράτης και Μακεδόνας Νίκος. Αρκούδα Κακαρούνας Σπύρος. Αρκουδιάρης Χαραμής Δημήτρης. Οι Βλάχες Χαμπέος Μπάμπης και Τριάντης Θανάσης. Παρεπιπτόντως, ο Χαμπέος ο Μπάμπης είναι από τους πιο παλιούς στο καρναβάλι σήμερα που ντένονται. Βλάχος Μανίκας Χριστός. Γέροντας του Φεκούλας Δημήτρης. Και ο περιβόητος αράπης μας Χαραμής Χρήστος. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ όλους τους τα παιδιά που διοργανώσαμε όλη αυτή την ομάδα των καρναβαλιστών και συνεχίσαμε πάλι και φέτος το καρναβάλι, να μην αφήσουμε το έθιμο. Ακόμα να ευχαριστήσουμε όλους μας τους χορηγούς, τους μεγάλους και τους μικρούς, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν όλο αυτό το πανηγύρι εδώ, γιατί είναι ένα πανηγύρι στην ουσία. Και τους ψίστες μας, τους DJs μας εδώ που τους έχουμε κάθε χρόνο. Λοιπόν, χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία σε όλους. Και τώρα χορός.